Στην καθιέρωση ίδιου καθεστώτος στους διαγωνισμούς του Δημοσίου για όσους έχουν εργαστεί σε προγράμματα stage, είτε στο δημόσιο είτε στο ιδιωτικό τομέα, προχωράει η κυβέρνηση. Σε ό,τι αφορά τώρα στις προσλήψεις στο δημόσιο, σύμφωνα με πληροφορίες, πολύ σύντομα θα καταργηθεί η συνέντευξη και θα προκηρυχθεί ανοιχτός διαγωνισμός για τις προσλήψεις γενικών διευθυντών. Τέλος, τιμωριοδότηση 50% για συμμετοχή σε διαγωνισμό του ΑΣΕΠ όσων είχαν κλείσει 24 μήνες στο δημόσιο με οποιαδήποτε μορφή σύμβαση ή stage, φαίνεται ότι προσανατολίζεται να βάλει ο Υπουργός Εσωτερικών με στόχο την ισονομία σε δημόσιο και ιδιωτικό τομέα. Θα αντιμετωπίσουμε με αίσθημα δικαίου όλα τα θέματα που αυτή τη στιγμή εκκρεμούν. Διότι σκοπός και στόχος μας είναι να νοιαστούμε για όλα τα παιδιά. Επιτέλους, κάποιος πρέπει να νοιαστεί και για τα παιδιά που εργάζονται στον ιδιωτικό τομέα. Στην τρίωρη συνάντηση της ηγεσίας του Υπουργείου Εσωτερικών με την Ολομέλεια του ΑΣΕΠ, ο κ. Ραγκούσης τάχθηκε υπέρ των προσλήψεων μόνιμου προσωπικού στο δημόσιο, εξαγγέλλοντας την πρόθεσή του για σταδιακή κατάργηση των περίπου 25.000 συμβάσεων έργου και δραστική μείωση των συμβάσεων ορισμένου χρόνου. Ο Υπουργός παραχώρησε στον ΑΣΕΠ και την αρμοδιότητα της αξιολόγησης των γενικών διευθυντών των Υπουργείων για τις θέσεις των οποίων δρομολογείται άμεσα η προκήρυξη διαγωνισμού. Ελπίζω με την συνεργασία που θα έχουμε να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε για το καλό τουλάχιστον που βλέπουμε εμείς των προσλήψεων στο δημόσιο ένα σύστημα που θα κρατάει όπως προσπαθούμε πάντα την ισονομία, την αντικειμενικότητα και τη διαφάνεια. Στο μεταξύ, να παράσχουν πληροφορίες για την νομιμότητα των προεκλογικών stage κλήθηκαν από τον ανακριτή ο πρόεδρος της ΓΕΣΕΕ και η διοίκηση του ΟΑΕΔ. Την ίδια ώρα, με επιστολή του προς τον ΟΑΕΔ, ο Υπουργός Εργασίας ζητά την ανάκληση των 11.000 τοποθετήσεων μέσω stage που ανανεώθηκαν προεκλογικά. Η λύση είναι μία. Τα stage στο δημόσιο να καταργηθούν. Το δημόσιο έχει κενά, σοβαρά και μεγάλα. Να πει ποια είναι αυτά τα κενά και να προκηρύξει διαγωνισμό στο οποίο ισότιμα μπορεί να συμμετάσχει το κάθε Ελληνόπουλο. Σφοδρή ήταν η αντίδραση τόσο της Ντόρας Μπακογιάννη όσο και του Αντώνη Σαμαρά για τις προθέσεις της κυβέρνησης αναφορικά με τα προγράμματα stage, κάνοντας λόγο για συντριβή των ονείρων χιλιάδων νέων. Το γεγονός ότι συναγωνίζονται σε κοινωνική ευαισθησία πράσινοι, γαλάζιοι, κόκκινοι για τα παιδιά, εμένα δεν μου λέει τίποτα. Αυτά τα παγόνια της πολιτικής σκηνής, όπως τώρα οι υποψήφοι για την Προεδρία της Νέας Δημοκρατίας που συναγωνίζονται ποιος θα κάνει την πιο σκληρή δήλωση εναντίον του ΠΑΣΟΚ για τα παιδιά με τα stage, θα πρέπει να σκεφτούν το εξής. Τα παιδιά αυτά δεν είναι πολύχρωμα. Θα βγούνε περίπου, αν δεν κάνω λάθος, κύριε Χατζηνικολάου, 60.000 states και συμβασιούχοι και εποχιακοί και όλοι στο δρόμο γιατί δεν υπάρχουν λεφτά στα δημόσια ταμεία. Όχι κύριε Τράγκα, δεν θα όχι, βγουν. Όχι, είναι έτσι κυρία Μακρύ. Δεν θα βγουν κύριε Τράγκα. Ναι, τι θα κάνουν. Θα βγουν στο δρόμο γιατί υπάρχουν τι? Και άλλα παιδιά που δουλέψαν σε ναι. Κομμωτήρια με states και δεν έχουν δικαίωμα πρημοδότησης. Γιατί δεν πήγαν σε πάλι δεν έχουν δικαίωμα. Αν μου επιτρέπετε. Κυρία Μακρύ, σα λέω στην πείνα δεν μπορούμε να λέμε δεν έχουν δικαίωμα. Κύριε Τράγκα, κυρία να πάμε στο δημόσιο. Εγώ είμαι κατεστημένο δημοσιογράφο, κυρία Μακρύ. Με 400 σα πω κάτι. Από τη μικρή μου πήρα 45 χρόνια στη δημοσιογραφία και επειδή έχω αλλάξει πολλές κυβερνήσεις όπως λένε και επειδή έχω ξεκινήσει κλητήρα στις εφημερίδες στην πείνα, στο 500άρικο δεν έχουμε δικαίωμα να λέμε αν έχουν μόρια, μοριοδότηση, έγινε κάποιο λάθος. Κύριε την ώρα που άρπαξαν το όνειρο δικαίωμα, των 400 ευρώ. Ακόμα και σε αυτές ήτανε τις κάτι για να πάρουν τα τσιγάρα τους, το καταλάβατε. Να ζητάμε διαφάνεια. Μου. Γιατί όταν η χώρα μας δηλαδή σε 5 χρόνια θα βγει από το τούνελ το οικονομικό, τότε πάλι θα λέμε άνοιξε το δημόσιο να μπουν μέσα. Όχι, δεν είναι έτσι. Γιατί υπάρχουν παιδιά με 400 ευρώ στον ιδιωτικό τομέα, σε stage του ιδιωτικού τομέα, που δεν έχουν πρημοδότηση. Δεν πήγαν σε κανένα βουλευτικό γραφείο να σταθούν να καταρχήν και ο Λοβέρδος, μίλησε ο Λοβέρδος, άλλοι έχουν την ευθύνη. Μίλησε ο πεταλωτής, του είπα να τα πει του πεταλωτή. Εδώ να δούμε το θέμα του στην ουσία. Πρώτον, συμφωνούμε ότι πρέπει να λήξει το καθεστώς ομηρίας εκατοντάδων χιλιάδων ανθρώπων. Συμφωνούμε. Πώς θα λήξει, είναι έτοιμη η κυβέρνηση. Πού είναι τα κενά. Εδώ πέρα βγαίνει ο Κακλαμάνης και λέει, δεν θα λειτουργούν οι δήμοι. Δεν θα λειτουργούν τα ΚΕΠ, δεν θα καθαρίζονται τα σχολεία. Πότε θα μας πούν ποια είναι τα κενά και πότε θα γίνει διαγωνισμός. Γιατί όλα αυτά πρέπει να λειτουργούν. Εάν είναι να λύσουμε ένα πρόβλημα και να κλείσει το μαγαζί, δεν έχει κανένα νόημα. Θα έχει επιτύχει η εγχείρηση, αλλά θα έχει πεθάνει ο ασθενής.
Δεύτερο ζήτημα. Συμφωνούμε όλοι ότι 130.000 άνθρωποι δεν ανήκουν σε ένα κόμμα, διότι έχουμε συμβασιούχους 5 και 8 και 10 και 15. Έλα, στρατήματα τα αυτονόητα. Είναι το Πασόκ που άνοιξε τα στάζ. Η Νέα Δημοκρατία τα γιγάντωσε. Αγωνιούν αυτοί οι άνθρωποι. Και τι παθαίνουν? Μένουν στο δρόμο. Να συμφωνήσουμε τώρα και σε κάτι άλλο. Ότι με αυτό που πάνε να φτιάξουν, να παίρνουν όρια αυτοί οι άνθρωποι, τότε έρχεται ο εργαζόμενος σε στάζ του ιδιωτικού τομέα. Και λέει, με συγχωρείτε, εγώ στον ήλιο μοίρα δεν έχω. Εγώ δεν πρέπει να πάω στο δημόσιο ή να διεκδικήσω να πάω. Έρχονται οι 150-180.000 επίσημοι άνεργοι μετά την κρίση. Έμεινε ο κόσμος χωρίς δουλειά πριν από 6 μήνες. Και λέει, με συγχωρείτε, επειδή εγώ δεν ήμουν σε stage, στο διαγωνισμό δεν θα έχω πορεία. Αυτά όλα είναι πρόβλημα. Και το πρόβλημα δεν λύνεται ούτε με προχειρότητες. Ένα πρόβλημα που, επαναλαμβάνω, πρέπει να λυθεί, ούτε με το διαγωνισμό των επίδοξων αρχηγών της Νέας Δημοκρατίας που ξαφνικά τους έπιασε ο πόνος. Όταν μέχρι 3 μέρες πριν τις εκλογές προσελάμβαναν ανθρώπους ξέροντας ότι δεν θα έχουν στον ίδιο μοίρα. Ο ίδιος ο κ. Μεταρδάκης, που ήταν αρχιτέκτονας αυτής της ιστορίας, παραδέχεται ότι είναι καταχρηστική διαδικασία. Ούτε και με όσα λέει η αριστερά, η οποία βλέπει μονόπλευρα το θέμα. Δεν το βλέπει σφαιρικά. Ουσία... Να μηδενιστεί το Κοντέρ Νίκο, ναι, αλλά να μηδενιστεί με όρους παιχνιδιού για όλους. Η ουσία λοιπόν είναι ότι η κυβέρνηση ανοίγει ένα θέμα, ένα πολύ σοβαρό, το είπε σωστά ο Δελατόλας, ακαμφώδες θέμα που πρέπει με τον ένα ή τον άλλο τρόπο να λυθεί, αλλά ναι, η εικόνα που εκπέμπεται είναι η εικόνα της έλλειψης συγκεκριμένου σχεδίου. Ξαναλέω, το πρωί δεν θα έπαιρναν μόρια ή τον στάζ ή οι συμβασιούχοι, τώρα μπορεί να πάρουν λίγα, χτες είχαν πολλά. Πάντως τώρα αποδεικνύεται, Μανώλη, ότι το θέμα είναι εξαιρετικά σύνθετο, έχει πολλές και διαφορετικές πτυχές. Δεν μπορεί επομένως να πει κανένας πώς ή τόσοι διώξει τους. Και τώρα γίνονται πια και κάποιες δεύτερες σκέψεις. Είναι η δεύτερη κρίση που καλείται να, μετά τα λιμάνια, Όλγα, που καλείται να διαχειριστεί η κυβέρνηση. Και αυτή είναι πραγματικά δύσκολη υπόθεση, είναι πραγματικά μια καυτή πατάτα. Για, αρκεί να σκεφτεί κανένας ότι μόνο μέσα στον Οκτώβριο καλούνται να μείνουν χωρίς δουλειά, θα μείνουν χωρίς δουλειά πάνω από 25.000 νέοι. Κανένας δεν ξέρει τον ακριβή αριθμό των σταζιέρ. Αναζητείται ο πραγματικός αριθμός των ανθρώπων αυτών που έχουν υπογράψει τέτοιου είδους συμβάσεις. Οριστική απόφαση θα έχουμε αύριο το μεσημέρι. Σήμερα συζητήθηκε το θέμα λακρωθικό στο Υπουργικό Συμβούλιο, στο άτυπο Υπουργικό Συμβούλιο, στο Μέγαρο Μαξίμου. Αύριο θα έχουμε πραγματικά τη σύσκεψη που θα λάβει τις αποφάσεις. Η απόφαση για κατάργηση των στάζ στο δημόσιο, για κατάργηση αυτών των συμβάσεων, είναι οριστική. Αφού πρόκειται για το τέλειο παράθυρο για να μπει κάποιος να προσληφθεί στο δημόσιο ενδεχομένως και χωρίς προσόντα, υπερκεράζοντας όλους τους άλλους υποψηφίους, ανεξαρτήτως των προσόντων που έχουν οι άλλοι, είναι ο ιδανικός τρόπος για να μπει από το παράθυρο στο δημόσιο. Η απόφαση λοιπόν να διακοπούν αυτές τις συμβάσεις στο δημόσιο είναι οριστική. Αλλά αναζητείτε και θα ληφθεί μέρημνα, αναζητείτε φόρμουλα για εκείνους τους ανθρώπους που έχουν δουλέψει και 5 και 6 χρόνια στις δημόσιες υπηρεσίες, καλύπτουν ενδεχομένως και πραγματικές ανάγκες των υπηρεσιών αυτών. Αυτοί οι άνθρωποι αναζητείτε ένας τρόπος να μοριοποιηθούν, ενώ να τους δώσουν κάποια μόρια για τις ενδεχόμενες προσλήψεις που θα γίνουν αργότερα στο δημόσιο, ώστε να μην μείνουν τελείως ξεκρέμαστοι. Να μην απολυθούν χωρίς να έχουν κανένα αβαντάζ στο μέλλον. Μαρία, το θέμα των σταζιέ φαίνεται ότι επισέρχεται και στην εσωτερική προεκλογική εκστρατεία που είναι σε πλήρη εξέλιξη στη Νέα Δημοκρατία. Ναι, γιατί δεν ξέρω αν το παρατηρήσατε και στο βίντεο που μόλις προηγουμένως είδαμε, αλλά όλοι οι υποψήφοι αρχηγοί της Νέας Δημοκρατίας, με διαφορετικές αποχρώσεις λόγου βέβαια, Όλγα, τάσσονται υπέρ των σταζιέρ, των εκπαιδευμένων νέων που μετατράπηκαν σε εργαζόμενους ανασφάλιστους στο δημόσιο ορισμένοι και για μερικά χρόνια. Και ο λόγος είναι προφανής. Καταρχήν, όλοι όσοι επελέγησαν για στάζ την περίοδο αυτή ήταν την περίοδο της Νέας Δημοκρατίας, της διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Και είναι πολύ απλό να το φανταστούμε ότι προέρχονται όλοι από την πολιτική δεξαμενή των ψηφοφόρων της Νέας Δημοκρατίας. Για να μην λέω υπερβολές όλοι, στην πλειονότητά τους από την πολιτική δεξαμενή των ψηφοφόρων της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό σημαίνει πως και οι υποψήφοι αρχηγοί απευθύνονται σε αυτούς που τώρα θα βρεθούν χωρίς δουλειά, θα βρεθούν και χωρίς ελπίδα και τους ζητάνε στην πραγματικότητα τι, να ξαναπάνε στην κάλπη, αλλά αυτή τη φορά στις εσωκομματικές εκλογές, για να ξαναδιεκδικήσουν ίσως μια θέση στον ήλιο του δημοσίου.